Κατηγορία: γεγονότα, πληροφοριακά και συναρπαστικά. Εστίαση: Mind-blowing facts, επιστημονικές ανακαλύψεις, ιστορικά γεγονότα, amazing trivia. Απαιτήσεις: μόνο φωνητικό σχολιασμός, no στάδιο οδηγιών, no αγγείλες. Γράψτε 220-300 λέξεις. Κάντε το ελκυστικό και τέλειο για TTS. Αντιστοιχίστε τον τόνο, ενημερωτικό και συναρπαστικό. Τερματίστε με, όπως αυτή η πληροφορία, εγγραφείτε στο κανάλι μας για ακόμα πιο απίστευτα γεγονότα. Η ζωή στους δρόμους μπορεί να είναι χαοτική, αλλά οι πεζοί πρέπει πάντα να ακολουθούν τους κανόνες του δρόμου. Με τη σωστή συμπεριφορά, μπορούν να διασφαλίσουν την ασφάλεια τους και των άλλων που μοιράζονται το δρόμο μαζί τους. Σήμερα, θα μάθουμε γιατί η ασφάλεια είναι τόσο σημαντική για όλους όσους περπατούν στο δρόμο. Ένας από τους πιο σημαντικούς κανόνες του δρόμου για τους πεζούς είναι να διασχίζουν το δρόμο σε σημαδεμένες διαβάσεις πεζών και να χρησιμοποιούν τα φανάρια. Σύμφωνα με το Διεθνή Οργανισμό Μεταφορών, περίπου 25.300 πεζοί πεθαίνουν κάθε χρόνο μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολλοί από αυτούς τους θανάτους θα μπορούσαν να είχαν αποτραπεί ακολουθώντας απλώς βασικούς κανόνες οδικής κυκλοφορίας. Η διάβαση του δρόμου χωρίς σήμα ή χρησιμοποιώντας μη επισημασμένες διαβάσεις πεζών μπορεί να οδηγήσει σε ατυχήματα και τραυματισμούς. Επιπλέον, η παραβίαση των φαναριών είναι παράνομη στις περισσότερες χώρες. Μπορεί επίσης να φέρει πρόστιμο ή ακόμα και φυλάκιση για τους πεζούς που δεν ακολουθούν τα σήματα οδικής κυκλοφορίας. Ένας άλλος κρίσιμος κανόνας του δρόμου είναι να παραμείνουμε σε εγρήγορση ανά πάσα στιγμή. Οι πεζοί πρέπει πάντα να προσέχουν το περιβάλλον τους, ειδικά όταν διασχίζουν δρόμους ή περνούν δίπλα από οχήματα. Είναι απαραίτητο να αποφύγετε την αποσπασμένη προσοχή και να παραμένετε συγκεντρωμένοι στο περιβάλλον σας για να διασφαλίσετε τη δική σας ασφάλεια. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, που οι περισπασμοί είναι μια σημαντική αιτία ατυχημάτων στους δρόμους. Για παράδειγμα, η χρήση κινητού τηλεφώνου ή ακουστικών ενώ περπατάτε μπορεί να εμποδίσει την ικανότητά σας να ακούτε άλλους ήχους και να αντιληφθείτε πιθανούς κινδύνους. Η ανάγνωση μηνυμάτων κειμένου ή η αποστολή μηνυμάτων κατά τη διέλευση του δρόμου μπορεί επίσης να οδηγήσει σε ατυχήματα. Ο τρίτος κανόνας για τους πεζούς είναι ο σεβασμός των οδηγών. Οι πεζοί πρέπει πάντα να γνωρίζουν την ταχύτητα, τον όγκο και την κατεύθυνση άλλων οχημάτων στο δρόμο. Είναι απαραίτητο να επικοινωνείτε με άλλους οδηγούς χρησιμοποιώντας σήματα χεριών ή τη γλώσσα του σώματος για να δείξετε πότε θέλετε να περάσετε το δρόμο. Αυτό μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή συγκρούσεων και ατυχημάτων στους δρόμους. Σύμφωνα με το National Highway Traffic Safety Administration, NHTSA, οι πεζοί που δεν χρησιμοποιούν σωστά τα σημάδια οδικής κυκλοφορίας, όπως η ανύψωση των χεριών τους ή η χρήση μη λεκτικών σημάτων κινδύνου, διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο ατυχημάτων σε διασταυρώσεις. Είναι επίσης απαραίτητο να γνωρίζουμε πότε είναι ασφαλές να διασχίζουμε δρόμους και πώς να διασχίσουμε με ασφάλεια. Συμπερασματικά, οι πεζοί πρέπει πάντα να ακολουθούν τους κανόνες του δρόμου για την ασφάλεια τους και των άλλων. Διασχίζοντας διαβάσεις πεζών χρησιμοποιώντας φανάρια, παραμένοντας εγρήγορση και σεβόμενοι άλλους οδηγούς, μπορούμε όλοι μαζί να διατηρήσουμε ασφαλείς δρόμους. Θυμηθείτε, ακολουθώντας αυτούς τους βασικούς κανόνες οδικής κυκλοφορίας, οι πεζοί μπορούν να μειώσουν τον κίνδυνο ατυχημάτων και τραυματισμών στους δρόμους. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι μας για ακόμα πιο συναρπαστικά γεγονότα.